Είμαι από τους ανθρώπους, πιστεύω, που απλά γεννήθηκα σε μια λάθος χώρα, ειδικά τα τελευταία χρόνια, έχοντας περάσει όλα αυτά που έχω περάσει, ειδικά επαγγελματικά. Δεν ένιωθα ότι με ικανοποιεί καθόλου. Ένιωθα ότι, λέμε ότι ζούμε σε μια πολύ ωραία χώρα, αλλά και εγώ αυτή τη χώρα τη χαίρομαι 2 εβδομάδες το χρόνο που πάω διακοπές. Από το 2016 μέχρι το 2023 είχα καταφέρει να ανεβάσω το εισόδημά μου το μήνα κατά 1.000 ευρώ. Κι όμως, στο τέλος του μήνα, δεν μπορούσα να βάλω στην άκρη πάνω από 50 ευρώ, 100 ευρώ, θα σου πω. Εγώ αυτή τη στιγμή είμαι 2,5 χρόνια και το Μάρτιο αγόρασα σπίτι εδώ. Στην Αγγλία και αγόρασα σπίτι. Πώς θα μπορούσα να το κάνω αυτό στην Ελλάδα? Δεν θα μπορούσα. Στην Αγγλία ήρθα και πήγα στο νοσοκομείο και μου δώσανε με το που μπήκα νυχτικιά, οδοντόκρεμα, οδοντόφρουτσα, σαμπουάν, τέτοιο για το σώμα, τένα για τα μαλλιά, παντόφλες. Μιλάμε τώρα για NHS, δημόσιο νοσοκομείο. Δεν μπορώ να το συγκρίνω με τον Ευαγγελισμό που είχα πάρει το 2022 για μια εβδομάδα και δεν είχαν ούτε σαπούνι για τα χέρια και πρέπει να του φέρει το σπίτι. Δεν μπορώ να το συγκρίνω με τον Ευαγγελισμό που ένα βράδυ του ζήτησα ένα σεντονάκι και μου είπανε δεν έχουμε άλλα. Και αυτό που είχα ήταν τρίπιο τελικά. Και αν δεν έμπαινα 2.000 φακελάκι, θα έμπαινα σε 3 χρόνια. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο Brain Drained Unfiltered. Είμαι ο Αντώνης Πέτσας και σήμερα έχουμε μαζί μας μια εκλεκτή φίλη, τη Ρόη, από τον Bristol. Για πες μας περισσότερα, Ρόη, από πού είσαι, πώς λέγεσαι, με τι ασχολείσαι αυτόν τον καιρό. Γεια σου, Αντώνη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Λοιπόν, εγώ μεγάλωσα στην Αθήνα, καθόλου ενδιαφέρον. Έχω έρθει στο Bristol τα τελευταία 2,5 με 3 χρόνια. Ασχολούμαι αυτή τη στιγμή, δουλεύω σε εταιρεία ρομποτικής και AI. Wow, τα ακούγεται λίγο κάπως, αλλά δεν έχω καμία σχέση με το τεχνικό κομμάτι. Ο ρόλος μου είναι Customer Success and Support. Στην ουσία τρέχω ομάδες εξυπηρέτησης πελατών και κάνω account management. Ο χώρος στον οποίο η εταιρεία μου στην ουσία ασχολείται είναι το renewable energy, οι εναλλακτικές πηγές ενέργειας, συγκεκριμένα η αιωλική ενέργεια. Για πες μας λοιπόν, και έτσι πιο μικρή ηλικία, εντάξει, είπες γεννήθηκες μεγάλωσε στην Αθήνα, έχεις κάποια ανάμνηση έτσι από το σχολείο, από τα παιδικά σου χρόνια, κάτι που σε στιγμάτισε? Πολλά. Δυστυχώς είμαι από τους ανθρώπους που δεν είχα πάρα πολύ καλή ηλικία, παιδική ηλικία. Αλλά γενικότερα νομίζω ότι το σχολείο ήταν, ειδικά το δημοτικό, ήταν μια δύσκολη φάση. Θυμάμαι γενικότερα να έχω την αίσθηση ότι όλοι είναι λίγο καλύτεροι από μένα και είχα μια δυσκολία στην αρχή και έλλειψη αυτοπεποίθησης, την οποία με τα χρόνια μπόρεσα να δουλέψω αρκετά και νομίζω το ξεπέρασα κάπου εκεί στο Λύκειο. Αλλά συγκεκριμένη στιγμή δεν μπορώ να σου πω, μου έρχονται τσακωμοί με φίλες για κάποιο λόγο στο δημοτικό. Κάτι το οποίο σαν trend γενικότερα έχει συνεχίσει στη ζωή μου. Αλλά αυτό είναι μια άλλη κουβέντα. Να με έχει στιγματίσει. Νομίζω σαν κεφάλαιο ήταν ο χωρισμός των γονιών μου. Οπότε το πάμε κάπως έτσι. Αυτό ήταν το theme στο δημοτικό, το οποίο ξέρεις μετά δυσκόλεψε λίγο τη ζωή μου σε διάφορες φάσεις. Αλλά ναι. Δεν μπορώ να θυμηθώ κάτι άλλο το οποίο με σημάδεψε ακριβώς. Μιας που το ανέφερες για την έλλειψη αυτοπεποίθησης, θα σου το πω, ήταν κάτι το οποίο, για παράδειγμα, ήταν διακριτό. Κάποιος δάσκαλος, για παράδειγμα, το ανάγνωσε και προσπάθησε μήπως με κάποιο τρόπο να σε βοηθήσει, ή απλά έλεγαν είναι αυτή που είναι, η τάξη συνεχίζει και δεν ασχολιόμαστε με κανένα παιδί? Ναι, νομίζω ότι δεν υπήρχε αυτή η εξατομικευμένη αντιμετώπιση στο δημοτικό, ειδικά δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε κάποιος καθηγητής που να το προσέξει ή να το παρατηρήσει αυτό, τουλάχιστον όχι στο δημοτικό. Συνέβη όμως στο τέλος του γυμνασίου, συγκεκριμένα θυμάμαι ότι είχα πάρα πολύ μεγάλο άγχος για τη χημεία. Ήταν ένα μάθημα στο οποίο ο καθηγητής ο οποίος είχαμε ήταν τραγικός στο δημόσιο σχολείο. Δεν μπορούσε κανείς να καταλάβει τίποτα. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Νομίζω πως πραγματικά από κάποιο σημείο και μετά είχα πρόβλημα κατανόησης βασικών πραγμάτων. Νομίζω ήταν η πρώτη φορά που νόμιζα ότι θα μείνω σε κάποια τάξη, σε κάποιο μάθημα. Γενικότερα δεν ήμουν και εξαιρετική, αλλά μέχρι εκεί η τρίτη γυμνασίου μου στα 16-17 μεσόωρο, κάτι τέτοιο. Η χημεία λοιπόν έγινε ένα μάθημα στο οποίο πραγματικά νόμιζα ότι δεν θα μπορέσω να περάσω. Νομίζω το πρώτο διαγώνισμα ήταν 9 πήρα, κάτι τέτοιο, 9 στα 20. Αναγκάστηκα να ζητήσω βοήθεια. Πήγα στο φροντιστήριο για μόνο το μάθημα της χημείας τρίτη γυμνασίου, που τότε, για να το δώσω έτσι λίγο context στους υπολείπους που ενδεχομένως να είναι νεότεροι,
Μιλάμε για το 2003 αυτή τη στιγμή. Άρα 2003 δεν ήταν αυτονόητο ότι είμαστε τρίτη γυμνασίου και πάμε φροντιστήριο. Ήταν λίγο ανήκουστο στο γυμνάσιο να πηγαίνεις φροντιστήριο. Κι όμως πήγα για αυτό το μάθημα και εκεί ο δάσκαλος είχε τελείως άλλη προσέγγιση. Ήταν πολύ νέος, ήταν 28 χρονών, κάτι τέτοιο χημικός που είχαμε. Και πραγματικά μου έδωσε αυτοπεποίθηση. Το στυλ του, το διδακτικό ήταν τελείως διαφορετικό. Και επειδή μου έδωσε αυτό το καλό feedback, ας πούμε, ότι τα πάω καλά, με έκανε να νιώσω έξυπνη, λίγο τη στροφάρω. Το πήρα πάνω μου και κάπως έτσι το ξεπέρασα όλο. Και μετά πηγαίνοντας προς το Λύκειο έγινα ακόμα καλύτερη μαθήτρια. Οπότε έχει σημασία πάρα πολύ. Φυσικά οι καθηγητές παίζουν μεγάλο ρόλο και δυστυχώς ακούμε τέτοιες ιστορίες για πράγματα που θεωρητικά θα πρέπει να ήταν αυτονόητα για το σχολείο, τα οποία τα αναζητήσαμε να τα ψάξουμε εκτός του σχολείου τέλος πάντων. Και ευτυχώς για σένα το βρήκες, ας πούμε, έστω και σε εκείνη τη φάση. Σιγά σιγά έτσι όπως ετοιμάζεσαι, ας το πούμε, για Λύκειο, Πανελλήνιες κλπ. Πώς άρχισες να σκέφτεσαι, τι θα κάνεις μετά, τι σου αρέσει περισσότερο, ποιες ήταν οι συνθήκες? Ναι. Γενικότερα, ξεκινάμε με το γεγονός ότι δεν είχα καμία πίεση από το σπίτι να περάσω σε κάποια συγκεκριμένη σχολή. Η μητέρα μου δεν είχε κάποια ιδιαίτερη απέτηση να περάσω σε σχολή γενικότερα. Θεωρούσε ότι το να έχεις ένα πτυχίο δεν είναι τα πάντα και το θέμα ήταν να έχεις δεξιότητες που θα μπορούσαν να φανούν κρίσιμες στη δουλειά σου, όποια και να είναι αυτή. Οπότε δεν είχα την πίεση αυτή. Γενικότερα δεν ήξερα τι ήθελα να κάνω. Ήξερα, ας πούμε, ότι είχε γίνει το αγαπημένο μου μάθημα η χημεία και επειδή ήμουνα πολύ καλή σε αυτή από κάποιο σημείο και μετά, δηλαδή μόνο 20, ότι ήθελα να κάνω κάτι με αυτό ίσως, αλλά δεν ήθελα να διδάσκω και ο επαγγελματικός προσανατολισμός στην Ελλάδα, τουλάχιστον τότε, ήταν ανύπαρκτος. Δεν υπήρχε κάτι που να μπορέσει να συνδέσει το αγαπημένο σου μάθημα ή τις κλήσεις σου με κάποιο επάγγελμα. Ήμουν λίγο σε μια φάση που δεν ξέρω τι θέλω να κάνω. Δεν ξέρω αν θέλω να ασχοληθώ με τη χημεία, γιατί το μόνο που ξέρω αυτή τη στιγμή με βάση τη χημεία και το τι θα μπορούσα να κάνω είναι να διδάξω. Μετά από χρόνια κατάλαβα ότι θα μπορούσα να είχα πάει να γίνω τεχνικός καλλιτικών, ας πούμε, και να δουλεύω σε τεράστιες εταιρείες καλλιτικών. Ή το οτιδήποτε. Δεν ξέρω τι άλλο θα μπορούσε να ήταν αυτό. Τελικά δεν το σκέφτηκα πάρα πολύ. Η πίεση Δευτέρα, Τρίτη Λυκείου ήταν απίστευτη προφανώς, γιατί δεν μπορούσαμε να ανταπεξελθούμε στις απαιτήσεις με του δημοσίου τα εφόδια, οπότε έπρεπε να είμαστε στο φροντιστήριο και κάθε μέρα, όπως όλοι, από τις 4 νομίζω μέχρι τις 10 το βράδυ ήμασταν στο φροντιστήριο, το οποίο ήταν εξαντλητικό γιατί εγώ κανονικά 10 ώρα το βράδυ κοιμόμουν ήδη. Το να κάνω μάθημα από τις 10 το βράδυ ήταν επίσης κάτι το οποίο δεν μπορούσα να υποστηρίξω. Εν πάση περιπτώσει το έκανα για ένα διάστημα. Σε κάποια φάση τον Απρίλιο του 2006, λίγο πριν τις Πανελλαδικές, αποφάσισα να παρατήσω το φροντιστήριο γιατί δεν άντεχα άλλο. Δεν άντεχα άλλο ούτε την πίεση, ούτε αυτή τη μανία όλων να παπαγαλίζουμε αυτά που μας δίνανε από το φροντιστήριο για να μπορέσουμε να απαντήσουμε στις ερωτήσεις των πανελλαδικών. Θεωρούσα ότι ήταν πάρα πολύ ανάποδο όλο αυτό. Δεν θεωρούσα ότι ασκώ την κριτική μου σκέψη καθόλου. Οπότε είχα απογοητευτεί πάρα πολύ από αυτή την κατάσταση και είπα ότι ξέρεις κάτι, δεν ξέρω τι θέλω να κάνω. Δεν θα δώσω πανελλαδικές. Η μαμά μου ήταν πάρα πολύ cool με αυτό γενικότερα και ο πρώτος μου στόχος ήταν να μπορώ να έχω κάποιο εισόδημα μετά το σχολείο. Οπότε δεν με ενδιέφερε τι θα κάνω ακριβώς. Και πήγα στην ουσία, γράφτηκα σε ένα ιδιωτικό με τη λογική να κάνω κάποιες πολύ γενικές σπουδές που θα με βοηθούσαν να δουλεύω σε οποιαδήποτε εταιρεία. Π.χ. Ήταν από γραμματιακή υποστήριξη μέχρι βασικής λογιστικής και κάτι το οποίο ήταν πολύ χειροπιαστό, το οποίο θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω σε μια δουλειά οποιαδήποτε και να ήταν αυτή. Δεν ήμουν τόσο τυχερή, γιατί το κολέγιο στο οποίο πήγα τον πρώτο χρόνο έκλεισε, χάσαμε και αρκετά λεφτά. Ήτανε τότε το Ντυρί και το Σεντ Τζόρτζ. Εγώ πήγα στο Σεντ Τζόρτζ. Και το Σεντ Τζόρτζ έκλεισε. Μιλάμε τώρα, το ένα ήταν στη Σίνα, Φινόπης, κάτι στην Αθήνα, Αμπελόκηπους, τάδε, και το άλλο ήταν Συνόπης, τάδε. Δηλαδή ήταν δίπλα-δίπλα. Εν πάση περιπτώσει, που είναι λεπτομέρεια χωρίς λόγο, μετά από αυτό απογοητεύτηκα πάρα πολύ και πήγα σε δημόσιο ΙΕΚ. Λέω δεν πειράζει, θα πάω σε ένα δημόσιο ΙΕΚ, να μάθω λογιστική, να μπορέσω να έχω μια δουλειά. Δούλευα εντωμεταξύ. Οπότε δεν μου έλειπε το εισόδημα. Απλά ήθελα να έχω μια άποψη και μια βασική γνώση σε αυτό που κάνω. Για τα πρώτα χρόνια δούλευα σε λογιστικά γραφεία, σε ασφαλιστικά γραφεία και ενώ
Έβλεπα ότι, αυτό μου παρέχει ένα βασικό εισόδημα. Δεν ήμουν πολύ ευχαριστημένη. Ήθελα να έχω μια βασική εκπαίδευση, εννοώντας ένα πτυχίο, ένα κάτι που θα μπορούσα να το χρησιμοποιήσω. Γιατί τότε ειδικά, τώρα δεν ξέρω αν παίζει τόσο πολύ. Να έχεις ένα πτυχίο ήταν σημαντικό για να μπορέσεις να πιάσεις μια πιο σοβαρή δουλειά από το να είσαι PA στον οποιοδήποτε που έχει μια επιχείρηση. Οπότε γενικότερα μετά αποφάσισα να πάω σε ιδιωτική σχολή. Πήγα στο City University που έχει κολέγιο στην Αθήνα επίσης. Προφανώς η βάση είναι το City University στο Seattle. Εγώ έκανα τα μαθήματα στην Αθήνα με καθηγητές. Είχα επιλέξει το ξενόγλωσσο γιατί ήταν ξένοι οι καθηγητές και θεωρούσα ότι θα είναι λίγο πιο κοσμογυρισμένοι, λίγο πιο, ξέρεις, established σε αυτό που κάνουν και θα έχουν δει λίγο κάποια πράγματα. Και πήγα για business administration εκεί. Και αυτό σήμαινε ότι το πρωί είχα τη δουλειά μου, 9 με 5, 6 με 10 το βράδυ, κάθε μέρα, νομίζω, όχι, 4 φορές την εβδομάδα πρέπει να ήταν, είχα μάθημα. Πολύ δύσκολο και αυτό, αλλά τουλάχιστον μου ήταν πολύ ενδιαφέρον. Έμαθα διάφορα. Όταν σπουδάζεις business, ξεκινάς από οικονομικά, γεωπολιτική, βασική στατιστική, διάφορα τέτοια. Οπότε παίρνοντας αυτό το πτυχίο, είχα μετά λίγο περισσότερη αυτοπεποίθηση να κάνω apply σε ρόλους οι οποίοι ήταν λίγο πιο σοβαροί, είχαν λίγο παραπάνω ευθύνη. Δεν ήταν εύκολο. Αλλά τουλάχιστον θεωρώ ότι η εκπαίδευση που πήρα από εκεί ήταν πάρα πολύ σημαντική. Τα resources που είχαμε ήταν πολύ διαφορετικά και θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι εκείνο το διάστημα, και το λέω για τους τηλεθεατές που ξέρεις, καμιά φορά χλευάζουν τα ιδιωτικά σχολεία και τις κολέγια, δεν ξέρω και εγώ τι. Θυμάμαι ότι εγώ έκανα την πτυχιακή μου με βάση μια προσομοίωση, την οποία η ΑΣΟΕ εκείνο το διάστημα την προσέφερε στο μεταπτυχιακό της. Αυτό φαντάζομαι 3 χρόνια το πτυχίο, έτσι. Ναι, σωστά. Είχε πάρει κάποια μαθήματα πολύ βασικά από το ΙΕΚ που είχα πάει. Δηλαδή δεν έκανα βασική λογιστική στο πτυχίο αυτό. Κανονικά ήταν 4 χρόνια. Αλλά μου κάνανε way αρκετά μαθήματα. Ή στατιστική 1. Είχα κάνει ήδη εγώ στατιστική στο ΙΕΚ. Οπότε δεν χρειαζόταν και πήγα για τα υπόλοιπα έτη. Ναι. Εντάξει, αφού γλίτωσε και κάτι ήταν και αυτό. Ναι, φυσικά να τονίσω και ότι εντάξει, προφανώς ιδιωτικά από ιδιωτικά έχουν διαφορά, θέλω να σου πω. Γενικά, ας το πούμε έτσι όπως κοιτάς πίσω, εσύ από την εμπειρία σου ήσουν γενικά ευχαριστημένη. Για παράδειγμα, το πιο απλό λέγω τώρα, ότι για παράδειγμα έχουμε δει ιδιωτικά, εντάξει, και από διαζώσεις, ας το πω, και από βίντεο κλπ. Που π.χ. οι εγκαταστάσεις τους είναι ίσως καλύτερες και από τα δημόσια στην Ελλάδα. Αλλά έχουμε δει και ιδιωτικά τα οποία, όπως κορόιδευαν δηλαδή, ήταν μια κουζίνα, λέγω τώρα το άλλο. Εσύ ήσουν ευχαριστημένη γενικά από τις συνθήκες που αντίκρισες. Ήμουν πολύ ευχαριστημένη. Γενικότερα υπήρχε υποδομή, υπήρχε οργάνωση. Οι καθηγητές ήταν προσβάσιμοι ανά πάσα στιγμή. Δεν ήταν ένας χαμένος άνθρωπος που δεν είχες δει ποτέ στη ζωή σου και τον έβλεπες μια φορά στην εξεταστική, που έχω ακούσει πολλά τέτοια έτσι, από φίλους που είχαν σπουδάσει σε δημόσια πανεπιστήμια. Κρινόντουσαν. Είχαμε αξιολόγηση κάθε εξάμηνο για τους καθηγητές. Αν είναι το περιεχόμενο σωστό, αν είχαμε τη σωστή βοήθεια, όλα αυτά. Θεωρώ ότι η δική μου εμπειρία ήταν εξαιρετική. Δεν έχω κάποιο παράπονο. Μας δίνανε πάρα πολύ ωραίες εργασίες επίσης χρήσιμες, πολύ χειροπιαστές. Δηλαδή, εγώ μετά αυτά που έμαθα εκεί, τα χρησιμοποίησα στις δουλειές μου. Κάτι το οποίο δεν έχω ακούσει από πάλι φίλους που έχουν κάνει πτυχίο σε κάποιο ελληνικό πανεπιστήμιο, εκτός από αυτούς που ήταν πάρα πολύ. Δηλαδή, έχω φίλη που είναι φιλόλογος. Αυτά που έμαθε στη σχολή τα έχει χρησιμοποιήσει. Οι ιστορίες που μου έχει πει εκείνη όμως ήταν ότι καθόταν στο ίδιο λεωφορείο με την καθηγήτρια που είχε στήσει αίμα να πάρει βαθμό να περάσει για το μάθημά της, και η τύπισσα την έβλεπε και έπαιρνε τα γραπτά και έκανε περνάει, δεν περνάει, περνάει, δεν περνάει. Δηλαδή τέτοια πράγματα, χωρίς λόγο. Γιατί υπάρχει μηδέν αξιολόγηση, εννοείται, έτσι. Ο κάθε ψυχάκιας μπορεί να γίνει καθηγητής πλέον, πιστεύω. Ή αν έχεις την κατάλληλη γνωριμία. Πολλές τέτοιες ιστορίες. Εγώ δεν έχω κάποιο παράπονο στην δική μου εκπαίδευση. Πολύ ωραία. Τώρα θα σε πάω στο πριν και στο μετά. Μιας που ανέφερες ότι δούλευες ήδη κάποια χρόνια σε λογιστικά γραφεία, ασφαλιστικά κλπ. Πώς ήταν έτσι οι συνθήκες τότε στα πρώτα βήματα της εργασίας, επειδή ήσουν κιόλας έτσι
όσο κλισέ και αν ακούγεται, αλλά ήσουν έτσι νέα κοπελίτσα, ξέρω εγώ, πώς αντιμετώπιζαν. Η πρώτη μου δουλειά σε ασφαλιστικό γραφείο έφυγα άρον-άρον μετά από νομίζω ένα εξάμηνο. Ένα εξάμηνο ήταν. Είχαν την εταιρεία δύο αδέρφια. Κυρίως εγώ δούλευα με την αδερφή των δύο. Υπήρχε όμως ο αδερφός, ο οποίος ήταν πολύ μάτσο άντρας για κάποιο λόγο και είχε συνηθίσει να τον υπηρετούν στο σπίτι τους. Δεν ξέρω τι ακριβώς συνέβαινε. Μια μέρα λοιπόν κάτι είχε πάρα πολλά νεύρα, δηλαδή τον είδα ότι μπήκε στο γραφείο πάρα πολύ νευριασμένος και λέω δεν θα πάμε καλά σήμερα, δεν ξέρω τι πάθει. Και άρχισε να φωνάζει για κάτι το οποίο εγώ δεν μπορούσα να του βοηθήσω. Δηλαδή δεν ήταν κάτι που είχα κάνει εγώ. Κάποιος είχε κάνει κάποιο λάθος, κάτι δεν είχε γίνει σωστά και φώναζε σαν τρελός και χτύπαγε το γραφείο και έκανε σταματά και έριχνε πράγματα από ράφια και δεν ξέρω και εγώ τι. Και κάπως έτσι εγώ είπα, συγγνώμη, δεν μπορώ να συνεχίσω εδώ πέρα. Δεν θεωρώ ότι οι συνθήκες είναι σωστές. Οπότε αυτή ήταν η πρώτη μου δουλειά. Μετά, τα υπόλοιπα χρόνια, δεν μπορώ να πω ότι είχα πολύ κακές εμπειρίες. Απλά έχει τύχει μέχρι και τουαλέτες να καθαρίζω ως μέρος των καθηκόντων μου. Γιατί ήμουν, ξέρω εγώ, ο βοηθός του ιδιοκτήτη της εταιρείας. Και ως ο βοηθός του ιδιοκτήτη της εταιρείας θεωρούσα ότι έπρεπε να του τακτοποιώ το γραφείο, να καθαρίζω και το γραφείο γενικότερα και τις τουαλέτες εννοείται, έτσι. Γιατί καθαρίστρια δεν είναι ένας άγνωστος όρος, μάλλον. Δεν ξέρω. Έχω περάσει αρκετά δύσκολα τα πρώτα χρόνια της καριέρας μου ή της εργασιακής μου εμπειρίας, αλλά από τη στιγμή που πάτησα πόδια από κάποιο σημείο και μετά, όλα τα πράγματα γίναν πολύ καλύτερα. Θεωρώ ότι επειδή ήμουν μικρή και προσπαθούσα να κρατήσω το εισόδημά μου, να μάθω πράγματα κτλ. Ήμουνα πολύ επίκης, σε σημείο που δεν ήταν πολύ καλό. Από κάποιο σημείο και μετά, νομίζω από τα 26 μου και μετά, κάπου απαιτούσα κάποια συγκεκριμένα πράγματα, τα επικοινωνούσα και ή διορθώταν η κατάσταση ή έφευγα. Ή έβρισκα κάτι καλύτερο. Ακόμα ένα στο νέο το κομμάτι, ας το πω. Θεωρείς ότι, ας το πούμε ότι και εσύ και εγώ και πάρα πολλοί δηλαδή που κάναμε τέτοιες δουλειές σε μικρή ηλικία, θεωρείς ότι, ας το πω, εσύ το ανεχόσουν, να το πω, περισσότερο ή έκανες πράγματα που δεν θα έπρεπε να τα κάνεις ποτέ, όπως π.χ. να καθαρίσεις τουαλέτες λόγω τώρα, επειδή ήταν απλά έτσι κοινωνία, ήταν επειδή π.χ. σου το πέρασε αυτό το μήνυμα περίγυρό σου, οι φίλες σου? Ποιος θεωρείς ότι σε επηρεάζει και ανεχόσουν αυτά τα πράγματα? Δεν ξέρω. Είχα μια δυσκολία γενικότερα να πω όχι όταν ήμουν μικρότερη και θεωρούσα, ρε παιδί μου, θεωρώ ακόμα ότι στη δουλειά υπάρχει μια ιεραρχία την οποία πρέπει να την τιμάμε. Δηλαδή θα σεβαστώ τη θέση του άλλου. Δηλαδή, όταν ο άλλος είναι ο ιδιοκτήτης της εταιρείας και μου ζητάει να κάνω κάτι, τότε, εν πάση περιπτώσει, ήταν η λογική μου ότι έπρεπε να το κάνω. Παρότι δεν μου άρεσε. Δεν ξέρω. Νομίζω ότι είχα μια πολύ έτσι περιορισμένη αντίληψη του τι ακριβώς υπάρχει εκεί έξω. Νομίζω ότι ήμουν λίγο απογοητευμένη και θεωρούσα ότι δεν θα βρω και πολύ καλύτερα. Κατάλαβες. Έλεγα ότι εντάξει, αφού μου δίνει 800 ευρώ το μήνα και καμιά φορά μου πληρώνει και ξέρεις, αν πει τις υπερορίες μου ή δεν ξέρω και εγώ τι, ότι εντάξει, πού θα βρω καλύτερα τώρα, σε αφού το έχουμε. Οκ. Κάπως έτσι. Μετά από κάποια στιγμή και μετά, φτάνεις σε ένα όριο και λες όχι. Γιατί, εν πάση περιπτώσει, αυτά τα 800 ευρώ τα πόσα παίρνω, δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Δηλαδή, μιλάμε και ευχαριστώ για το bare minimum. Οπότε κάπως άρχισε να αλλάζει η δική μου η νοοτροπία και επειδή μεγάλωσα και όσο μεγαλώνεις τόσο πιο λιγότερα δέχεσαι γενικότερα, κάπως σοβαρεύτηκα και άρχισα να απαιτώ πράγματα. Ωραία. Μιας που ανέφερες και τις σπουδές στο ενδιάμεσο, με το που τελείωσες δηλαδή τις σπουδές και είχες και το χαρτί, άλλαξε κάτι, ας το πούμε, στο χώρο που ήσουν ήδη, άρχισες εσύ να κοιτάς άλλες θέσεις? Πώς, ας το πω, σε επηρέασε αυτή η αλλαγή? Αν ένιωσες αλλαγή φυσικά. Νομίζω ότι μου έδωσε λίγο μια αυτοπεποίθηση να μπορώ να ψάχνω θέσεις οι οποίες ήταν λιγότερο entry level και να ψάχνω θέσεις στις οποίες θα υπάρχει και μια ανέλυξη. Μέχρι εκείνο το διάστημα δεν πίστευα ότι θα μπορούσα να βρω κάτι το οποίο θα μου προσέφερε αυτή τη δυνατότητα, να υπάρχει μια ανέλυξη, να γίνω manager, να γίνω υπεύθυνη, να κάνω κάτι τέτοιο. Οπότε, παίρνοντας αυτά τα εχέγγυα και αυτές τις γνώσεις, ένιωσα ότι μπορώ να σταθώ καλύτερα σε οτιδήποτε και αν προκύψει. Οπότε μετά, αντί να ψάχνω δουλειές για να γίνω η βοηθός του τάδε ή προσωπική γραμματέας ή δεν ξέρω και εγώ τι,
έψαχνα δουλειές οι οποίες ήταν πιο ευρεία έτσι, η κατεύθυνση και άρχισα να δουλεύω για customer support, το οποίο μπορεί να ακούγεται λίγο ότι είναι πολύ basic, αλλά αν μάθεις κάποια πράγματα και πάρεις την εμπειρία, μετά μπορείς να τρέξεις μια ομάδα support. Μετά μπορεί, δεν ξέρω, να γίνεις υπεύθυνη και τελικά έγινα. Οπότε σίγουρα βοήθησε. Σίγουρα βοήθησε. Αυτό έγινε στην Ελλάδα, στο που κατάφερες να γίνεις υπεύθυνη τότε ή μετά? Στην ουσία δούλευα μετά για startups, που εκεί το 2015-16 ο όρος άρχισε να παίρνει πολύ έτσι, δημοσιότητα και να είναι λίγο πιο trendy. Δούλευα για startups, στις οποίες όταν είναι κάτι μικρό και μετά το βλέπεις να μεγαλώνει, όσο μεγαλώνει αυτό, μεγαλώνεις και εσύ μέσα σε αυτό. Οπότε άρχισα να μαθαίνω διάφορες πλατφόρμες, διάφορες τεχνολογίες μέσα από αυτό. Και κάπως έτσι έχτισα μια γνώση, η οποία μπορεί να εφαρμοστεί σε οτιδήποτε και αν κάνω. Άρχισα να δουλεύω πλατφόρμες όπως το Intercom, ας πούμε, ή το Freshdesk ή το Zendesk, που χρησιμοποιούν γενικότερα για customer support παγκοσμίως πλέον. Να βλέπω πώς λειτουργούν αυτά τα processes γενικότερα εσωτερικά. Να δημιουργώ δικά μου συστήματα, γιατί όταν κάνεις join ένα startup, πρέπει να βρεις μόνος σου τι πρέπει να κάνεις. Δεν υπάρχει κάποιος που θα σου πει πάρε αυτό και κάντο. Οπότε μέσα από αυτό κάπως εξελίσσεσαι. Και αν είναι αυτό κάτι που σου ενδιαφέρει και είσαι έτσι περίεργο να μάθεις παραπάνω πράγματα για το πώς να εξελίξεις αυτό που κάνεις, σίγουρα κάπου θα σε βγάλει αυτό. Έχω κάνει διάφορα σεμινάρια, μέχρι και growth marketing, γιατί σε κάποια φάση δούλευα σε μια εταιρεία digital marketing και για να μπορέσω να κάνω support και να μπορέσω να εξελιχθώ, ήθελα να καταλάβω παραπάνω γι' αυτό. Οπότε από την κάθε εταιρεία έπαιρνα γνώσεις. Είτε σε κάποια τεχνολογία, είτε σε κάποιο αντικείμενο. Ας το πω σε αυτή την οτροπία να παίρνεις γνώσεις, να κάνεις σεμινάρια και τέτοια, ήταν κάτι που σε ότισε η εργασία, ότι πρέπει η Ρώη να πάει να κάνει αυτό το σεμινάριο, ή ήταν κάτι που το επιζητούσες από μόνη σου? Όχι, νομίζω ότι σε όλες αυτές τις εταιρείες δεν υπήρχε κανένα τέτοιο career path ή κάποιο έτσι professional development, όπως το λένε εδώ. Εγώ ήθελα να μάθω. Εγώ ήθελα να μάθω για να μπορέσω κάποια στιγμή να ανέβω επαγγελματικά. Οπότε στην εταιρεία που δούλευα για digital marketing, επειδή ήταν affiliated με μια εταιρεία που παραδίδει σεμινάρια, είπα ότι εγώ θέλω να παρακολουθήσω αυτό. Μπορώ? Και μου είπαν ναι, βεβαίως, να σε γράψουμε κτλ. Αλλά δεν ήταν μια επιλογή η οποία ήρθε από την εταιρεία, ήταν καθαρά δική μου πρωτοβουλία. Μάλιστα. Συνολικά πόσα χρόνια εργάστηκες στην Ελλάδα? Από το 2006 μέχρι το 2023 είναι. Δεν ξέρω. Πόσες εταιρείες άλλαξες? 17. Ναι. Πολλές. Νομίζω ότι είναι πάνω από 12. Υπάρχει, ας το πω, κάποια που σε στιγμάτισε, κάποια που έχεις μια κάποια αξιοπερίεργη ιστορία να μας πεις, και μπορείς να τη μοιραστείς φυσικά? Ναι, έχω διάφορα. Περίμενε να σκεφτώ κάτι το οποίο έχει έτσι. Θα πω το κλασικό σενάριο που ισχύει στην Ελλάδα, ότι ένας υπάλληλος στην ουσία πάντα κάνει δουλειές για 2 ή 3. Οπότε είσαι πολυεργαλείο, θες δεν θες. Το οποίο από τη μία πλευρά είναι καλό σε εισαγωγικά, γιατί μαθαίνεις να κάνεις multitasking και να είσαι γρήγορος σε αυτό που κάνεις, αλλά από την άλλη ποτέ κανείς δεν σε πληρώνει για 3 ανθρώπους, έτσι. Ποτέ. Ούτε θα έπρεπε, αλλά τουλάχιστον να σε πληρώνει πολύ πιο δίκαια. Ήμουν λοιπόν σε μια εταιρεία η οποία ξεκίνησα πάρα πολύ entry level για να κάνω customer onboarding, δηλαδή να παίρνω τους πελάτες, τους καινούριους και να βεβαιωνόμαστε ότι έχουν τα ηχεία που πρέπει να έχουν το support που πρέπει να έχουν για να μπορέσουν να χρησιμοποιήσουν την πλατφόρμα όπως πρέπει και να πάρουν, ρε παιδί μου, με πάση περιπτώσει, το value, όπως λέμε, από τη χρήση της εφαρμογής. Ξεκίνησα λοιπόν αυτό. Ήταν πολύ entry level ρόλος. Μέσα από αυτή τη διαδικασία εξέλιξα τις διαδικασίες όσον αφορά το onboarding. Ήθελα να μάθω πάρα πολύ πιο τεχνικά λίγο πώς λειτουργεί η πλατφόρμα για να μπορώ να κάνω καλύτερα support και έτσι. Είχαμε και κάποια custom requests τα οποία αν δεν είχες αντίληψη του τι λειτουργεί πώς, δεν μπορούσες να με βοηθήσεις. Είχα τρυφήσει λίγο στο πιο τεχνικό του πράγματος. Μετά από κάποιο σημείο και μετά έκανα και τεχνικό support και σε κάποια φάση φεύγει ο τύπος που κάνει όντως τεχνικό support, ο οποίος ήταν και developer ή νομίζω wannabe developer ήταν τότε, κάπως έκανε κάποια μαθήματα και παίρνω εγώ τη δουλειά του. Λέω δεν πειράζει, τέλεια. Ωραίο leverage για να πάρω προαγωγή, για να πάρω αύξηση κτλ. Έτσι αθώα σκεφτόμουν τότε. Και σε κάποια φάση
κάνω αυτή τη δουλειά και μου λένε ότι είμαστε πολύ ευχαριστημένοι από το performance σου, τα πας πάρα πολύ τέλεια και να το δούμε σε λίγο διάστημα, να κάνουμε μια αύξηση, πώς το βλέπεις και εσύ κτλ. Και λέω ναι, πάρα πολύ ωραία. Και μετά έρχεται σε κάποια φάση η ανάγκη να κάνουμε support Ηνωμένες Πολιτείες. Που αυτό σημαίνει ότι κάποιος πρέπει να κάνει μια βραδινή βάρδια. Και λέω, σκέφτομαι εγώ με το φτωχό μου μυαλό, λέω να το πάρω και αυτό, μήπως και μου δώσουν αυτή την αύξηση, εν πάση περιπτώσει. Τώρα για όλους όσοι μας ακούνε, μιλάμε ότι έπαιρνε νομίζω 900 €, κάτι τέτοιο. Για να κάνω τη δουλειά 2 ατόμων, έτσι τώρα. Πραγματικά. Και λέω, άμα να το κάνω αυτό, να πάρω και αύξηση, όμως. Δηλαδή, άμα κάνω και βραδινές βάρδιες, κάπως πρέπει να πληρώνεται όλο αυτό. Μου είχαν πει, εν πάση περιπτώσει, ότι θα σου κάνουμε αύξηση στα 1.200 και είχαν περάσει 6 μήνες και δεν είχε γίνει τίποτα. Και έρχεται αυτό για τη βραδινή βάρδια και ακούω crickets παντού. Δεν υπήρχε καμία. Δηλαδή, θέλανε να μου δώσουν αυτή την ευθύνη, χωρίς όμως να υπάρχει πουθενά στον ορίζοντα μια αύξηση ή κάτι σαν adjustment, ας πούμε. Τους το φέρνω ξανά μετά από 6 μήνες σε κουβέντα ότι ξέρετε, είχαμε πει αυτό και τώρα έχω αυτές τις ευθύνες και βλέπετε τα αποτελέσματα. Δηλαδή, μίλησα με νούμερα. Έχω ανεβάσει το onboarding, success, τόσο. Εδώ βλέπεις πόσα tickets δουλεύω, τι έχω μάθει, το ένα τ' άλλο. Και τώρα έρχεται και αυτό και ξέρεις, πρέπει κάπως όλο αυτό να αντικατοπτρίζεται και στην πληρωμή μου. Και αρχίσατε να μου τα μασάνε, εν τω μεταξύ νέα παιδιά. Νέα παιδιά, μιλάμε τώρα, ούτε 30 δεν ήτανε. Που υποτίθεται πρέπει να ξέρουν τι σημαίνει όλο αυτό. Δεν είναι κάποιος τύπος 50 χρονών σε κάποιο γραφείο κάπου που δεν έχει επαφή με το τι γίνεται και πόσο είναι τα ενίκια, ας πούμε, και τι είναι το κόστος ζωής. Και πώς να μου τα μασάνε και μου λένε ναι, ξέρεις και δεν μπορούμε να κάνουμε αυτή την αύξηση. Υπάρχουν άλλοι που είναι πριν από σένα που δικαιούνται αύξηση. Λες και εμένα με αφορούσε αυτή η λεπτομέρεια, ας πούμε, σαν άνθρωπος. Με το που μου είπαν αυτό, εγώ άρχισα να ψάχνω τη δουλειά. Εννοείται. Λέω εντάξει, δεν θα κάτσω να ασχοληθώ τώρα με τα παιδάκια. Θα βρω κάτι άλλο που θα με πληρώνει αυτό που πρέπει και τέλος. Βρίσκω δουλειά και τους το ανακοινώνω ότι ξέρετε, έχω βρει δουλειά αλλού ή αυτό είναι το notice period μου. Και μιλάμε, μου κάνανε τόσο μεγάλη ιστορία και τόσο πόλεμο, μέχρι που μου είπαν δεν θα μου πληρώσουν τις άδειες, δεν θα πάρω τα δώρα που δικαιούμαι. Πολύ απογοητευμένοι είμαστε από σένα, που ενώ μας είπες ότι θα αναλάβεις αυτό το πράγμα, τώρα φεύγεις. Η μάνατζερ μου επίσης, η ίδια που μου το έπαιζε καλή και ξέρεις κοντά στον εργαζόμενο, μου λέει καλά δεν το πιστεύω ότι κάνουμε σε αυτό το πράγμα και μας ευνηδιάζει με αυτόν τον τρόπο και κάτι τέτοια. Τέλος πάντων, τους κάνω μια. Εγώ γέλαγα στο κόλλο αυτό. Λέω εντάξει, νομίζετε ότι θα μπορέσετε να μην πληρώσετε αυτά που δικαιούν. Πώς θα το κάνετε, η εφορία το ΙΚΑ πρέπει να δει αυτές τις πληρωμές. Δεν γίνεται. Εγώ δεν υπογράφω κάτι αν δεν πληρωθώ. Τέλος πάντων, απειλές άδειες. Μετά από λίγες εβδομάδες, μιλώντας στη νέα εταιρεία με την καινούργια μου μάνατζερ, μου λέει άχρηστη πληροφορία της μέρας, να ξέρεις ότι η τάδε, που ήταν η μάνατζερ μου, είχε κάνει και αυτή η αίτηση να έρθει να δουλέψει σε εμάς, αλλά μου λέει δεν συγκρινόσασταν, σε καμία περίπτωση. Οπότε λες πόσο ψευτιά μπορεί να υπάρχει στον εργασιακό τομέα. Αυτό υπάρχει παντού, δεν είναι το θέμα της Ελλάδας βέβαια. Απλά από νέα παιδιά δεν το περιμένεις. Από νέα παιδιά περιμένεις να είναι λίγο πιο. Δεν ξέρω, ρε παιδί μου, επειδή έχει ζήσει και το έχει περάσει και ξέρεις πώς είναι, να υπάρχει ένα σεβασμός, δεν ξέρω, μια κατανόηση. Ελληνική νοοτροπία, εγώ το λέω. Εντάξει, όχι ότι προφανώς δεν υπάρχουν στο εξωτερικό, τουλάχιστον κάποια από αυτά. Στην Αγγλία δεν παίζει αυτό. Να έρθει άλλο να σου πει: ναι, ξέρεις, θα φύγεις, αλλά δεν σου πληρώνουμε το. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Και αν το πούνε, τους έχεις τραβήξει στα δικαστήρια και έχεις πάρει και αποζημίωση αύριο. Δεν παίζουν. Δεν τολμάνε να το κάνουν αυτό. Πάντως δεν μου ανέφερες καθόλου, επειδή σε αυτή την περίοδο ήταν, ας το πω, και οικονομική κρίση. Και ήταν, για παράδειγμα, λέγω τώρα και εγώ και φίλοι μου, ξέρεις, του στείλω 800-900 που μου είπες νωρίτερα, μέσα ένα βράδυ του στείλω να γίνονται 700. Εσένα είχε κάποιο αντίκτυπο σε σένα ή δεν σε επηρέασε? Όχι. Δεν έχω περάσει ευτυχώς ούτε από αυτή την ξηρασία που τότε θυμάμαι να λένε όλοι υπάρχει κρίση, δεν μπορούμε να βρούμε δουλειές ή υπάρχει κρίση, μου μειώσαν το μισθό. Δεν υπήρχε αυτό. Μόνη η κρίση που έχω βιώσει εγώ ήταν ότι, ρε παιδί μου, σε κανένα σύμπαν τα 800 € δεν φτάνουν για να ζήσει στην Ελλάδα. Ούτε τότε, ούτε τώρα. Οπότε αυτό ήταν το δικό μου και προσπαθούσα να βρω δουλειές και να πάρω ευθύνες και να μάθω πράγματα για να μπορέσω να ανεβάσω λίγο το μισθό μου. Αυτό το κομμάτι που σου λέω τώρα με τη startup αυτή που έφυγα άρον-άρον, γιατί δεν με πληρώνανε αυτά που θα έπρεπε να με πληρώνουν,
Ήταν το 2019, λίγο πριν την πανδημία νομίζω, ή 18, δεν θυμάμαι, νομίζω 18. Οπότε δεν υπήρχε αυτή η δικαιολογία τότε. Και επειδή ήξερα και τι πληρώνονται και άλλοι άνθρωποι εκεί μέσα, εντάξει, μπορούσαν να μου δώσουν 300 ευρώ. Ενώ τους γλιτώνω 2 θέσεις. Εννοείται. Έτσι φαντάζομαι ότι σιγά σιγά αρχικά εκεί πέρα που πήγες βρήκες, ας το πω, τις συνθήκες που περίμενες, βρήκες τα περισσότερα λεφτά και τις κατάλληλες εργασιακές συνθήκες, ήταν και αυτό μια από τα ίδια? Όχι, όχι. Από εκεί και μετά άρχισα να κάνω λίγο take off επαγγελματικά, ευτυχώς. Ήταν ένα startup επίσης, αλλά εκεί ήταν η πρώτη φορά που πήρα προαγωγή για να τρέχω ομάδα. Πήρα σημαντική αύξηση, αναγνωρίστηκε όλη μου η δουλειά, πολύ ωραίο περιβάλλον, πολύ ωραίο όλο αυτό. Και βασικά ήταν και πάρα πολύ κοντά σε αυτό που ήθελα να κάνω γενικότερα. Εγώ από το 2009 προσπαθούσα να δουλέψω με εταιρεία είτε αγγλική είτε που θα μπορούσε να με φέρει στην Αγγλία, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η προοπτική. Οπότε η εταιρεία αυτή, ενώ είχε γραφείο στην Αθήνα, τα γραφεία της τα κεντρικά είναι στο Λονδίνο και είναι ακόμα. Οπότε από εκεί και μετά άρχισαν να με παίρνουν λίγο στα σοβαρά επαγγελματικά. Και φαντάσου, αφού έφυγα από την εταιρεία, έχω κρατήσει τα stock options μου. Μου είχαν δώσει αρκετά. Δεν μπορώ να πω ότι είχα παράπονο. Μετά από αυτό πήγα σε μια εταιρεία πάλι startup στην Ελλάδα, marketing βέβαια, που και εκεί έτρεχα ομάδα customer success. Και μετά, από κάποιο σημείο και μετά, νομίζω ήμουν σε αυτή την εταιρεία 1,5 χρόνο. Τον Ιανουάριο του 2023 αποφάσισαν να κάνουν layoffs και να κάνουν λίγο κάποια τμήματα merge μεταξύ τους. Οπότε η θέση μου ήταν ανάμεσα σε αυτές τις θέσεις που έπρεπε να απορροφηθούν για να κάνει oversee την ομάδα κάποιος άλλος. Και η αλήθεια είναι ότι όταν μου το είπανε, είπα τέλεια, πρώτη φορά στη ζωή μου αυτό, γιατί κανονικά δεν είχα φρικάρει, τέλεια, θα μου δοθεί ευκαιρία επιτέλους να δω σοβαρά το ενδεχόμενο να δουλέψω Αγγλία και να μετακομίσω. Και κάπως έτσι 3 μήνες μετά βρήκα τη δουλειά στην οποία είμαι τώρα και με βοήθησαν να έρθω Αγγλία, γιατί και αυτοί έχουν θυγατρική στην Ελλάδα, αλλά τα κεντρικά είναι εδώ. Άρα θεωρούνται internal transfer ο τρόπος που ήρθες στην Αγγλία? Δεν νομίζω, γιατί ήταν 2 διαφορετικές εταιρείες στην ουσία. Δεν είναι θυγατρική επακριβώς. Στην ουσία έγινε παρέτηση από τη μία εταιρεία και hire από την άλλη. Οπότε ναι, με βοήθησαν και με τη βίζα μου και με όλα και είμαι τα τελευταία σχεδόν 3 χρόνια Αγγλία. Πολύ ωραία. Και μένεις στο Bristol, αν δεν κάνω λάθος. 3 χρόνια Bristol, μόνιμα εκεί? Ναι, 2,5 προς 3, ναι. Ναι. Bristol, η αλήθεια είναι ότι στην αρχή, το 2009 που το είχα φανταστεί έτσι πώς θα μετακομίσω Αγγλία, ήταν το όνειρό μου να πάω να μείνω στο Λονδίνο. Αλλά νομίζω ότι αν είχα πάει να μείνω στο Λονδίνο θα ήταν πολύ, πολύ χειρότερα τα πράγματα. Οπότε είμαι πολύ χαρούμενη που κατέληξα στο Bristol. Γενικότερα, για όποιους δεν ξέρουν, το Bristol είναι νότιο-δυτική Αγγλία, οπότε έχουμε πολύ καλό καιρό. Το Bristol έχει ψηφιστεί αρκετές φορές η πιο χαρούμενη πόλη στην Αγγλία. Και γενικότερα είναι πάρα πολύ ωραία. Δεν έχω κανένα παράπονο. Νομίζω στο Λονδίνο θα με είχε κουράσει η πόλη. Και η αλήθεια είναι ότι δεν ήθελα να ζω σε πόλη πια μετά από τόσα χρόνια στην Αθήνα. Έχετε και θάλασσα, να πούμε. Έχετε Έχουμε. και παραλία. Εντάξει, βέβαια, τι παραλία είναι αυτή? Μπορείς να κάνεις μπάνιο? Δεν μπορείς. Όχι, Έτσι δεν όχι, είναι? όχι. Εγώ δεν μπαίνω σε αυτά τα νερά. Οι άλλοι είναι μια χαρά. Δεν έχουν πρόβλημα. Πολύ ωραία. Και έτσι έρχεσαι, τέλος πάντων, κάνεις το όνειρο σου πραγματικότητα μετά από τόσα χρόνια στην Αγγλία. Πώς ήταν ο πρώτος καιρός, πώς βρήκες τα πράγματα? Σε δυσκόλεψε κάτι? Όχι. Εγώ είμαι από τους ανθρώπους, πιστεύω, που απλά γεννήθηκα σε μια λάθος χώρα και δεν ένιωσα ποτέ καλά στην Ελλάδα. Ειδικά τα τελευταία χρόνια, έχοντας περάσει όλα αυτά που έχω περάσει, ειδικά επαγγελματικά, δεν ένιωθα ότι με ικανοποιεί καθόλου. Ένιωθα ότι, λέμε ότι ζούμε σε μια πολύ ωραία χώρα κτλ. Αλλά και εγώ αυτή τη χώρα τη χαίρομαι 2 εβδομάδες το χρόνο που πάω διακοπές. Και αυτό με τα 1.000 ζόρια, γιατί πλέον θέλεις 1.000 για να πας διακοπές, όπου και αν πας. Που είναι δύσκολο να το μαζέψεις όταν δεν βγαίνει ο μήνας σου. Οπότε γενικότερα δεν είχα κανένα θέμα. Ένιωθα σπίτι μου από την πρώτη στιγμή που ήρθα. Ένιωθα ότι όλα είναι όπως πρέπει να είναι. Δεν είχα κανένα θέμα προσαρμογής. Δεν ξέρω, ούτε ο καιρός με στεναχώρησε, ούτε με ξύνησε. Δεν είχα τέτοιο θέμα. Αλλά νομίζω ότι είμαι λίγο η εξαίρεση, οπότε μην το πάρεις σαν
Α, είναι εύκολο. Τα ξέρεις. Δεν ξέρω εσύ αν είχες δύσκολη προσαρμογή στην Αγγλία. Εγώ δεν είχα. Ήμουνα πάρα πολύ χαρούμενη που ήμουν εδώ. Εγώ προσωπικά πέρασα από πάρα πολλές φάσεις και πιο θετικές και πιο αρνητικές. Οπότε ναι, μεγάλη συζήτηση. Ναι. Αλλά ναι, συγκριτικά χαρούμενος, δηλαδή βρήκα σχετικά γρήγορα το δρόμο μου. Αυτό που δεν αναφέραμε καθόλου είναι σήμερα, αν δεν κάνω λάθος, είπες τα τελευταία 3 χρόνια που είσαι σε αυτή την εταιρεία, τι κάνεις, ποια είναι δηλαδή το καθηκοντολόγιό σου, ποιες συνθήκες στην εταιρεία. Ωραία, λοιπόν, εγώ στην ουσία αυτή τη στιγμή είμαι υπεύθυνη του Customer Success και Customer Support. Στην ουσία ο ρόλος μου είναι να δημιουργώ και να διευκολύνω τις διαδικασίες εσωτερικά σαν εταιρεία όσον αφορά το support και το customer success. Κάνω account management στους πελάτες μας, δηλαδή είμαι υπεύθυνη για να παίρνουν τις υπηρεσίες που χρειάζονται, να είναι ευχαριστημένοι, να διευρύνουμε λίγο το portfolio, ας πούμε, και το πόσο engaged είναι με εμάς. Θα πω πολλά αγγλικά αυτή τη στιγμή, αλλά συγχώρεσέ με. Είναι λίγο δύσκολο όλα αυτά να τα πω στα ελληνικά, γιατί δεν τα χρησιμοποιήσω ποτέ στα ελληνικά. Οπότε είμαι επίσης υπεύθυνη για τις ανανεώσεις των συμβολέων, με τη λογική ότι ο πελάτης είναι χαρούμενος να ανανεώνει μαζί μας, να χρησιμοποιεί πιο πολλά, να τον χρώνουμε πιο πολλά, όλα αυτά. Και γενικότερα είμαι υπεύθυνη όλα εσωτερικά να γίνονται σωστά όσον αφορά το support και το success. Συντονίζω διάφορες ομάδες, περνάει το feedback από τους πελάτες στο προϊόν και στους ανθρώπους που δουλεύουν για την πλατφόρμα και για το hardware που πουλάμε. Οπότε είναι ένας ρόλος ο οποίος έχει αρκετές ευθύνες και αρκετό συντονισμό γενικότερα μεταξύ διαφόρων ανθρώπων και διαφόρων επιπέδων. Ένας νεότερος, για παράδειγμα, που έχει σπουδάσει οργάνωση επιχειρήσεων, κάτι τέτοιο, θα τον συμβούλευε να πάει σε αυτό το τομέα? Και γιατί ναι, γιατί όχι? Σίγουρα είναι ένας τομέας που έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον αν είσαι άνθρωπος ο οποίος σου αρέσει να παίρνεις κάτι δύσκολο και έτσι περίπλοκο και να το κάνεις απλό ώστε να μπορεί να το καταναλώσει είτε ο πελάτης είτε η ομάδα εσωτερικά. Είναι ωραίο αν μπορείς να διαβάζεις ανθρώπους και προσωπικότητες, γιατί το account management έχει πολύ ψυχογραφικό χαρακτήρα γενικότερα. Αν δεν καταλάβεις ο άλλος τι τον ενδιαφέρει, τι τον κινητοποιεί, είναι δύσκολο να δουλέψεις μαζί του και είναι δύσκολο να του δείξεις ότι αυτό που κάνεις έχει όντως αξία και τον ενδιαφέρει. Οπότε θα το πρότεινα. Είναι πολύ ενδιαφέρον και είναι και κάτι το οποίο μπορείς να το δουλέψεις σε οποιαδήποτε εταιρεία. Δηλαδή δεν έχει σημασία ο κλάδος. Όσον αφορά την εταιρεία που δουλεύω, είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Είναι στην ουσία ένα startup που ξεκινήσαν 2 Έλληνες και ένας Αμερικάνος στο Πανεπιστήμιο του Bristol, στο UWE όμως, όχι στο University of Bristol, στο West England University of Bristol και στο τμήμα ρομποτικής. Και στην ουσία μπορέσανε να το κάνουν όλο αυτό επιχείρηση με τη βοήθεια και του Πανεπιστημίου εννοείται, το οποίο έχει διάφορα προγράμματα που προωθεί νεοφυείς επιχειρήσεις και παιδιά που θέλουν να δουλέψουν πάνω σε αυτό το αντικείμενο κτλ. Οπότε έχω και λίγο το ελληνικό στοιχείο, αλλά όχι με τη λογική του Ελληνάρα, του αφεντικού, καμία σχέση. Είναι εξαιρετικοί όλοι. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη με την ομάδα. Και ενώ είμαστε μια μικρή ομάδα, έχουμε πάει πάρα πολύ καλά. Οπότε ναι, είναι πολύ ωραίο να δουλεύω για αυτά τα παιδιά και ειδικά εφόσον με έχουν βοηθήσει τόσο πολύ με την μεταβίβαση από Ελλάδα-Αγγλία. Με βοηθήσανε πάρα πολύ. Βασικά, αυτή ήταν η επόμενη ερώτηση που θέλω να σου πω. Επειδή είναι μια πολύ ιδιαίτερη περίπτωση και η απόκτηση της βίζας, του support και τέτοια στην Αγγλία μετά τον Brexit. Εσένα πώς ήταν η εμπειρία σου, πώς το έζησες αυτό? Ναι. Εκτός από τα αστρονομικά ποσά που πλέον αξίζει μια βίζα, ειδικά skilled worker όπως είναι η δική μου, υπάρχει κωδικός, εννοείται, για skilled worker visa στο customer support supervisor, νομίζω κάτι τέτοιο. Δεν μπορείς να entry level. Και ειδικά από κάποιο όρομα και κάτω δεν μπορείς να πάρεις βίζα. Οπότε ευτυχώς εγώ πληρούσα αυτά τα κριτήρια και η θέση αυτά τα πληρούσε. Η διαδικασία ήταν πάρα πολύ απλή. Δεν βασανιστήκαμε καθόλου. Και μέσα στα πλαίσια, δηλαδή μέσα σε 6-7 εβδομάδες είχαμε απάντηση. Και μπόρεσα να κλείσω τα εισιτήριά μου και τα λοιπά και να έρθω στην Αγγλία. Δεν είχα παράπονο. Οπότε ήταν εύκολο. Ήταν πολύ διακριτά τα κριτήρια. Όλα τα δικαιολογητικά ήταν οκ. Εγώ έκανα την αίτηση μέσα από το σύστημα, εννοείται, ως εργαζόμενη μόνη μου. Δεν χρειάστηκα κάποια ιδιαίτερη βοήθεια. Η βοήθεια που χρειάστηκα, να σου πω την αλήθεια, ήταν όταν χρειάστηκε φέτος να αλλάξω τη βίζα μου σε partner visa, γιατί πλέον στα skilled worker μπορεί να αλλάξουν πάρα πολλά πράγματα και δεν ήθελα να χάσω άλλο χρόνο στην τρέχουσα βίζα
αν ήταν να το κάνουν 10 χρόνια μετά. Οπότε είπα θα το κάνω partner visa για να ξεκινήσει πάλι από το μηδέν ο μετρητής, εν πάση περιπτώσει, της διαμονής εδώ, γιατί ξεκινάει από το μηδέν όταν αλλάζεις τον τύπο της βίζας. Αλλά τουλάχιστον δεν έχεις αυτό το φόβο. Δεν έχω αυτό το φόβο πλέον ότι μπορεί ξαφνικά να μου πούνε πρέπει να μείνεις στη βίζα 10 χρόνια. Αυτό σημαίνει για τον κόσμο που δεν θεωρήσει κάθε 2,5 χρόνια περίπου 3.000 σε fees και healthcare surcharge, όπως λέγεται, για να μπορέσει να ανανεωθεί η βίζα. Αυτά τα πληρώνει ο υπάλληλος ή η εταιρεία? Αυτά τα πληρώνει ο υπάλληλος. Η εταιρεία πληρώνει κάτι το οποίο δεν θυμάμαι πόσο είναι. Πρέπει να είναι κάπου στα 1.300-1.500 με κάθε ανανέωση. Αλλά δεν είμαι σίγουρη. Μην με κρατήσει. Αλλά σίγουρα εγώ πέρυσι, επειδή έπρεπε να ανανέωσω τη skilled worker visa μου για να μπορέσω να συνεχίσω να δουλεύω, πλήρωσα 3.500 τον Οκτώβριο για να ανανεωθεί η βίζα μου. Όταν αρχίσανε αυτές οι φήμες ότι θα το κάνουν 10 χρόνια, είπα δεν πειράζει, θα το κάνουν partner visa, εφόσον πλέον είμαι 2 χρόνια με τον σύντροφό μου και μπορώ να κάνω απλά για αυτό το πράγμα. Αυτό μου κόστησε 6.000. Γιατί όμως ήθελα να πάρω νομική συμβουλή. Δεν ήταν τόσο εύκολη η partner visa, δεν είναι τόσο straightforward όπως είναι η work visa και δεν νομίζω ότι θα μπορούσα να το κάνω μόνη μου αυτό. Αλλά ναι, όλα καλά. Τουλάχιστον πλέον μπορώ να δουλέψω όπου θέλω. Δεν υπάρχει απειλή ότι τελικά θα γίνει 10 χρόνια μέχρι να πάρω την indefinite leave to remain. Οπότε πάω λίγο καλύτερα κάποια πράγματα. Και άρα εσύ τώρα με την partner visa για 5 χρόνια, δηλαδή είσαι σε αυτή και μετά στον έκτο θα μπορείς να πάρεις διαβατήριο? Νομίζω, ναι. Νομίζω ότι δεν υπάρχει πλέον το indefinite leave to remain με το partner visa. Δεν χρειάζεται να περιμένεις ένα χρόνο. Σου δίνουν υπηκότητα κατευθείαν παίρνει το route για την υπηκότητα. Τώρα αυτό πόσο παίρνει δεν ξέρω, αλλά σίγουρα δεν είναι ένας χρόνος σαν διαδικασία που περιμένει. Θα σε πάω πάλι πίσω, εκεί δηλαδή πριν τη βίζα, λίγο πριν τη βίζα για την ακρίβεια. Πώς ήταν, ξεκίνησε να κάνεις αιτήσεις, σου έκαναν προσφορά κατευθείαν μέσω στο πω κοινό γνωστό, όπως μας είπες νωρίτερα. Πώς αρχικά βρήκες τη δουλειά στην Αγγλία και μετά φυσικά πώς ήταν όλη η διαδικασία να ετοιμαστείς, να τα αφήσεις όλα, να υπογράψεις συμβόλαια, δεν ξέρω κι εγώ τι. Από τη στιγμή που απολύθηκα στην ουσία γιατί έπρεπε να μικρύνουν τα τμήματα, όπως είπα στην τελευταία μου εταιρεία στην Ελλάδα, ξεκίνησα να κάνω κάποιες freelance δουλειές. Έτυχε εκείνο το διάστημα να γνωρίσω online ένα τύπο ο οποίος δούλευε σε μια εταιρεία και ήθελε bloggers και εγώ και σε μια προηγούμενη μου εταιρεία έκανα content creation, δηλαδή έγραφα άρθρα. Οπότε αυτός είδε λίγο την εμπειρία μου, είδε λίγο ότι έχω ξανακάνει κάτι τέτοιο και με προσέγγισε για να γράφω άρθρα για customer success και τις συμβουλές και δεν ξέρω και εγώ τι, πώς να κάνετε αυτό, πώς να κάνετε εκείνο κτλ. Και με πλήρωνε και μου έδινε στην ουσία 200 € ένα άρθρο. Και εγώ έγραφα 2 με 3 άρθρα το μήνα. Οπότε μπορούσα να συντηρήσω το σπίτι μου και το ενοίκιό μου κτλ. Χωρίς να δουλεύω full time. Γιατί εγώ έγραφα ένα άρθρο τη βδομάδα και εμένα αυτό το άρθρο μπορεί να μου παίρνει 6 ώρες να το γράψω. Οπότε είχα περάσει ένα διάστημα, ένα τριήμινο που το έκανα αυτό, που πραγματικά έκανα ζωάρα. Καφέδες πρωί, γυμναστήρια, είχα το πρόγραμμά μου, ήταν πάρα πολύ ωραίο. Και ταυτόχρονα έψαχνα και δουλειές. Έψαχνα δουλειές κυρίως στο LinkedIn βασικά και σε διάφορα job boards, ειδικά για startups. Είχα κάνει αρκετές συνεντεύξεις, σε μία μάλιστα παραλίγο να πάρω και offer, αλλά δεν είχε κάτσει. Τέλος πάντων, σε κάποια φάση η δουλειά όμως δεν ήρθε από τη δική μου προσπάθεια. Μου έστειλε το job ad για την τωρινή μου δουλειά μια φίλη μου. Και μου λέει: «Ρε εσύ, δεν κοιτάς εδώ που είχε ρε παιδί μου δουλειές από εταιρείες ελληνικές που ήταν startups, είτε έχουν έδρα Ελλάδα είτε εξωτερικό». Και μου λέει: «Ρε εσύ, έκανε ένα apply εδώ». Και κάνω apply και τελικά βγήκε όλο αυτό. Έκανα 3 συνεντεύξεις με τα παιδιά, ευχαριστημένη κτλ. Και μου είπαν ρε παιδί μου ότι εμείς θα σε προσλάβουμε αρχικά στην ελληνική οντότητα και μετά το 6 months probation, αν συνεχίσουμε, αν θέλεις, μπορεί να έρθει στην Αγγλία. Εμείς θα προτιμήσουμε να έρθει στην Αγγλία, να σου πούμε την αλήθεια, λόγω της θέσης. Γιατί όλοι μας πελάτε στην Αγγλία. Και εγώ κόντεψα να πεθάνω από τη χαρά μου όταν μου το είπαν αυτό στο τηλέφωνο. Θα έπαιρνα τις φίλες μου και τους έλεγα: «Δεν το πιστεύω, θα μετακομίσω στην Αγγλία» κτλ. Και όντως έτσι και έγινε. Με βοήθησαν τα παιδιά, πέρασαν τα 6 μήνες κτλ. Αλλά πήγαν πάρα πολύ ωραία. Τον Ιούνιο βασικά. Στο τρίμηνο περίπου ήρθα και Αγγλία γιατί είχαν ένα event εδώ, έτσι είχαμε μαζευτεί όλοι από όλες τις χώρες γιατί η εταιρεία έχει εργαζομένους μέχρι και στην Αργεντινή.
Οπότε είχαμε μαζευτεί όλοι και είχαμε περάσει πάρα πολύ ωραία έτσι σαν εταιρεία κτλ. Και τον Αύγουστο, τον Σεπτέμβριο, ξεκινήσαμε τη διαδικασία για τη βίζα, η οποία, όπως είπα, πήρε περίπου 6-7 εβδομάδες. Και τον Νοέμβριο, πλην Νοεμβρίου, έφυγα από Ελλάδα. Η διαδικασία να αφήσω το σπίτι μου και όλα μου τα υπάρχοντα, γιατί εγώ δεν μπορούσα να μετακομίσω με όλα μου τα πράγματα στην Αγγλία. Δεν ήταν δύσκολη, απλά ήταν το πιο έτσι busy κομμάτι όλης της διαδικασίας. Εγώ έμενα σε ένα τριάρι, ρε παιδί μου, σπίτι στο Βύρωνα τότε και στην ουσία έπρεπε να αδειάσω το σπίτι, που αυτό σήμαινε ότι μάλλον έπρεπε να πουλήσω τα πάντα. Και πούλησα τα πάντα. Ό,τι πουλιόταν το πούλησα. Πολλές από τις φίλες μου εννοείται πήραν διάφορα πραγματάκια επίσης, τους έδωσα διάφορα κτλ. Και τελικά, ναι, αναγκάστηκα να αποχωριστώ αρκετά βιβλία μου, που αυτό ήταν που με πόνεσε αρκετά. Γιατί ήμουνα και λίγο χαζή. Δεν κοίταξα πόσο μπορεί αυτά τα βιβλία να κοστίζουν. Γιατί είχα κάποιες πρώιμες εκδόσεις Harry Potter και κάτι συλλεκτικά Harry Potter και κάτι τέτοια, τα οποία πήγανε αδιάβαστα γενικά. Δεν μου είπες να τα πάρω, ξέρεις. Δηλαδή, μακάρι να το ξέρω πόσο μπορούν να κοστίζουν αυτά τα βιβλία, τέλος πάντων. Και στην ουσία ήρθα στην Αγγλία με 3 βαλίτσες και μετά έστειλα μετά από κάνα τρίμηνο 10 κούτες που είχα αφήσει στον αδερφό μου και τη γάτα μου. Την οποία επίσης είχα αφήσει στον αδερφό μου. Για όσους ενδιαφέρονται γι' αυτό, να πω γιατί αυτή ήταν μια πονεμένη ιστορία με τη γάτα. Τα λεφτά για να φέρεις σε ένα κατοικίδιο στην Αγγλία μέσω αεροπλάνου είναι τραγελευκά. Είναι κάπου στα 1.700-2.000, μπορεί και παραπάνω, ανάλογα με τι εταιρεία θα πετάξει. Εγώ τελικά βρήκα ένα pet taxi, το οποίο είναι στην ουσία ένα van που βάζουν διάφορα κατοικίδια και τα πάνε με βανάκι στο Devon, όχι στο Devon, στο Καλάιν, έλα. Περνάνε από Γαλλία με το φέρι, λίγο έξω από το Λονδίνο. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται τώρα. Δεν πειράζει. Τέλος πάντων, και αυτό κόστησε 700 € και πάλι λέω ευχαριστώ στο σύμπαν που μπόρεσε αυτό να γίνει. Πήρε 3 μέρες, αλλά τουλάχιστον το γάτι ήρθε κανονικά. Αλλά ναι, αυτό ήταν το πιο στρεσογόνο από όλα αυτά της μετακόμισης, να ξέρεις, ότι έπρεπε να αφήσω τον γατί μου στον αδερφό μου. Όπως ξέρει τον αδερφό μου, ξέρει τι εννοώ. Και δεύτερον, ότι έπρεπε τον γατί να ταξιδέψει 3 μέρες για να έρθει στην Αγγλία. Και έπρεπε να του βγάλω διαβατήριο κτλ. Που και αυτό ήταν ολόκληρη ιστορία. Αλλά ναι, ήταν αυτό το κομμάτι νομίζω το πιο δύσκολο. Έπρεπε να πουλήσω με την πραμάτια. Τι κόστος έχει να βγάλεις διαβατήριο για το κατοικίδιο? Δεν ήταν πολύ. Ήταν στην ουσία έπρεπε να κάνω κάποια εμβόλια στο γατί που νομίζω ότι πήγανε 50 € και νομίζω ότι το διαβατήριο ήταν κάπου στα 20 για να μου τα βγάλει. Ήταν στην ουσία ένα καρτελάκι που λέει ρε παιδί μου τα στοιχεία του κατοικίδιου, τα στοιχεία τα δικά μου, στο οποίο ξέχασε να βάλει και ημερομηνία έκδοσης. Και πάλι καλά που η κοπέλα στο τελωνείο, γιατί περνάει τελωνείο το κατοικίδιο, μου λέει εντάξει, δεν πειράζει, δεν το έχει γράψει εδώ ο κύριος, αλλά μου λέει δεν μπορεί να ταξιδέψει το γάτι χωρίς αυτό ξανά πίσω Ελλάδα. Λέω δεν πειράζει, δεν μπορεί να ξαναφύγει από την Αγγλία. Μην ανησυχείτε. Αλλά ναι, δεν είναι πολύ το κόστος. Το κόστος είναι η μεταφορά. Αυτό είναι το πρόβλημα. Και δεν ξέρω αν έρχονται τέτοια αντίστοιχα βανάκια σε διάφορες πόλεις. Φαντάζομαι στο Λονδίνο είναι πολύ πιο εύκολο. Αλλά Μπρίστολ δεν ήταν εύκολο. Δηλαδή, εγώ πήγα και την πήρα τη γάτα λίγο έξω από το αεροδρόμιο του Heathrow. Αν θυμάμαι καλά. Αν π.χ. πετούσες εσύ πίσω και την έφερνες μαζί με πτήση, θα είχε διαφορά στο εισιτήριο ή τόσο είναι να πετάξει το κατοικίδιο ούτως ή άλλως? Όσο είναι, ναι. Για κάποιο λόγο. Έχουν νομίζω, οι τιμές είναι εξωφρενικές λόγω του ότι υπάρχουν διάφορες ασφάλειες που πρέπει να πληρωθούν και να. Δεν ξέρω. Θυμάμαι ότι το έψαχνα και νομίζω η Aegean μου είχε πει 1.700, κάτι τέτοιο. Οπότε δεν το έπρεπε περαιτέρω, λέω δεν πειράζει, κάποιος άλλος τρόπος θα υπάρχει και το έκανα έτσι. Αυτό που δεν αναφέραμε, δεν μου ανέφερες καθόλου για το σύντροφό σου. Ήρθατε μαζί, τον γνωρίσατε στην Αγγλία, πώς ήταν η ιστορία στο πω? Ο σύντροφός μου είναι Άγγλος, οπότε δεν τον γνώρισα στην Ελλάδα. Τον γνώρισα κυριολεκτικά 1,5 μήνα αφού ήρθα στην Αγγλία. Και ήταν λίγο τυχερό, γιατί μέσα από αυτό προφανώς έμαθα και την περιοχή, είχα κάποιον να με ξεναγεί, να μου δείχνει πώς δουλεύουν τα πράγματα, γιατί τι να σου πω, το πρώτο που είναι πολύ χαζό πραγματικά, αλλά εγώ για 1,5 μήνα δεν κλείδωνα την πόρτα του σπιτιού μου, γιατί δεν ήξερα ότι πώς κλειδώνει.
Νόμιζα ότι γυρνάς απλά πίσω το χερουλάκι, αλλά πρέπει να την τραβήξεις προς τα πάνω. Εγώ δεν το έχω. Οπότε 1,5 μήνα εγώ κοιμόμουν με ξεκλείδω την πόρτα. Όλα αυτά έπρεπε κάποιος να μου τα εξηγήσει. Και ήταν πολύ ευτυχές το γεγονός ότι μπόρεσα να τα μάθω μαζί του. Οπότε ναι. Και πώς ήταν, μιας που είναι Άγγλος, έτσι, η διαφορά στην κουλτούρα, στην νοοτροπία, ήταν κάτι, πώς το πω, σε προβλημάτισε, κάτι που σου άρεσε περισσότερο? Όχι, δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Εγώ, αν με ρωτούσες πολλά χρόνια, τα τελευταία πολλά χρόνια, ιδανικά ρε παιδί μου, τι άντρα θα ήθελες να παντρευτείς, θα σου έλεγα έναν Άγγλο, ωραίο έτσι, γυμνασμένο, ψηλό, με αυτή την ωραία την προφορά. Δεν είχα τέτοια θέματα. Και νομίζω ότι και τον ίδιο να ρωτήσουμε, θα σου πει ότι αν δεν είχα λίγο την προφορά την ψηλοαμερικάνικη, δεν θα καταλάβαινε ότι είμαι Ελληνίδα. Έχουμε πολύ λίγες διαφορές σε αυτό το κομμάτι. Πολύ λίγα πράγματα στα οποία φαίνεται ότι εδώ έχουμε πολιτισμική διαφορά. Κυρίως με το φαγητό, κυρίως με το τι θεωρούμε καθαρή θάλασσα για μπάνιο και μέχρι τι ώρα μπορούμε να φάμε το βράδυ. Κατά τα άλλα, δεν έχω δει αυτό να γίνεται θέμα μεταξύ μας. Γιατί όπως σου είπα, δεν ήμουν κλασική Ελληνίδα. Και δεν το λέω με την άποψη ότι, ρε παιδί μου, αυτό είναι κάπως καλό ή ότι είναι προτέρημα να μην είσαι κλασική Ελληνίδα. Δεν είμαι η τύπισσα που τιμά τις παραδόσεις τις ελληνικές. Δεν ξέρω τι άλλο θα μπορούσε να αναφέρεται να συνδέεται με τον όρο κλασική Ελληνίδα. Δεν έχω αυτόν τον οχαδερφισμό που έχουν οι Έλληνες γενικότερα. Το έλα μου, εντάξει, πώς κάνεις έτσι και τώρα, και οι κανόνες και οι νόμοι και δεν ξέρω και εγώ τι, και ο συνάνθρωπος. Είχα πρόβλημα με διάφορα πράγματα στην Ελλάδα. Και το πρόβλημα το οποίο, ας πούμε, το νούμερο 1 που δεν μπορούσα για κανένα λόγο να συμβιβάσω ήταν το δημόσιο κάπνισμα γενικότερα. Είναι κάτι το οποίο πραγματικά έχω τσακωθεί πάρα πολλές φορές με φίλους και γνωστούς. Και αν ρωτήσεις στο μέσο έλλον θα σου πει τι, να μην καπνίσουμε στα μπουζούκια. Καλά, είσαι τρελή. Δεν γίνεται αυτό. Εκτός ότι δεν πήγαινα στα μπουζούκια και αν πήγαινα θα ήταν μια φορά το χρόνο γιατί κάποιος θέλει να πάει από την παρέα. Θεωρούσα παράδεκτο ότι ενώ υπάρχει ένδειξη, ξέρεις, παντού μην καπνίζετε κτλ. Καπνίζαν όλοι. Όλοι. Και εγώ κατέληγα με βραχανιασμένη φωνή και ένα βήχολο το βράδυ, γιατί δεν μπορούσα να το αντέξω. Πολύ μικρό δείγμα. Οπότε δεν είχα θέμα. Μια χαρά με πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Αναπνέω φρέσκο αέρα στην Αγγλία, όπου και αν πάω. Και βλέπω να σέβονται τους πεζούς. Δεν ξέρω. Ένα από τα πράγματα στα οποία γυρνώντας στην Ελλάδα μου φαίνεται πάρα πολύ περίεργο πλέον είναι το ότι δεν τηρούνται κανόνες στον δρόμο, δεν τηρούνται κανόνες στις διαβάσεις των πεζών. Δηλαδή, πάω να περάσω, ενώ είναι κόκκινο μια διάβαση, και είναι όλοι σταματημένοι πάνω στη διάβαση των πεζών. Και λέω, τι πρέπει να κάνω, να βγω στο αντίθετο ρεύμα για να περάσω το δρόμο μου. Πλέον με ενοχλεί πάρα πολύ και πλέον τους κάνω και παρατήρηση. Παλιά δεν θα με ένοιαζε, γιατί ήταν, ξέρεις, το καθημερινό μας. Αλλά πλέον δεν μπορώ να λέω. Γι' αυτό είναι σημαντικό να κάνεις ταξίδια. Βγαίνεις έξω και βλέπεις ότι αυτά είναι όντως πράγματα που μπορούν να γίνουν άλλος θέλει. Στην Ελλάδα έχουμε αυτό το χαδερφέ. Εντάξει. Είμαι περίεργη. Όχι, να σου πω την αλήθεια, και εγώ έχω κάποιες τέτοιες ιδιαιτερότητες και ιδίως με το κάπνισμα, για παράδειγμα, είναι και εγώ κάτι που με ενοχλούσε πάρα πολύ. Και για να πω την αλήθεια, δεν ξέρω ποια είναι η δικιά σου εμπειρία, αλλά η δικιά μου εμπειρία είναι ότι για παράδειγμα πριν κάνα 2 χρόνια το κοιτούσαν πιο σχολαστικά αυτό, είχαν πέσει και κάποια πρόστιμα, αλλά νομίζω ότι τα τελευταία 2 χρόνια πλέον έχει ξεφύγει πάλι η κατάσταση. Δηλαδή, τουλάχιστον στα μέρη που συχνάζω εγώ, μετά τις 11-12 η ώρα, παντού βγαίνουν τα σάκια κανονικά, αλουμινόχαρτα ή οτιδήποτε. Και τέλος πάντων τα μαγαζιά όλα γίνονται full ξανά τσιγάρο. Το οποίο εντάξει, προφανώς το θεωρώ απαράδεκτο. Ναι. Τραγική. Εν πάση περιπτώσει, ο καθένας κάνει τις επιλογές του. Τι να τους πούμε εμείς, αφού τους αρέσει αυτό το πράγμα. Μα γι' αυτό τα παιδάκια μου και πήγα σε άλλη παραλία. Εντάξει. Όλα καλά. Γενικά τώρα 3 χρόνια πόσο είσαι δηλαδή στην Αγγλία, πας συχνά Ελλάδα, πας μόνο για διακοπές το καλοκαίρι, πώς είναι το πρόγραμμα? Πήγαινα μέχρι πρότινος, εντάξει, τώρα με το γάμο είναι λίγο τα πράγματα οικονομικά λίγο στενά. Αλλά γενικότερα Ελλάδα πηγαίνω κάθε 4 με 5 μήνες σίγουρα. Έτσι να δω οικογένεια, φίλους και τα λοιπά. Ναι, πάω συχνά. Αν βρω δηλαδή και τα κλείνω και αρκετά, ξέρεις, νωρίς, ώστε να μπορώ να είναι οι τιμές κάπως καλύτερες. Αλλά γενικά ναι, πάω Ελλάδα συχνά και τουλάχιστον μόνο μία φορά τα τελευταία χρόνια έχω πάει διακοπές εκτός Ελλάδας.
για καλοκαίρι. Τις υπόλοιπες γυρνάω Ελλάδα και φέτος θα πάω Ελλάδα. Είναι, ας το πω, κάτι το οποίο το επιδιώκεται ή απλά τυχαίνει? Νομίζω φέτος ειδικά το επιδιώκουμε γιατί θέλω ο άντρας μου να γνωρίσει τους παππούδες μου, οι οποίοι δεν θα μπορέσουν να έρθουν στο γάμο, οι οποίοι μένουν σε νησί, οπότε θα το συνδυάσουμε. Αλλά γενικότερα νομίζω το επιδιώκουμε γιατί πολύ ηρωνικό και πολύ τραγικό, αν το θες, είναι το ότι είναι πιο φθηνό να πας από Αγγλία-Ελλάδα διακοπές παρά από Ελλάδα-Ελλάδα. Οι τελευταίες διακοπές που έκανα από Ελλάδα-Ελλάδα ήταν το 2023 και θυμάμαι, χωρίς διαμονή, γιατί είχε ένας φίλος φίλου σπίτι στην Άξο και δεν χρειάστηκε να πληρώσουμε διαμονή. Χωρίς διαμονή, για μια εβδομάδα, χάλασα 1.000. Χωρίς διαμονή. Δεν μπορώ να. Και το λέω τώρα και δεν το πιστεύω. Λέω όντως. Όντως. Δεν κάναμε και τίποτα extravagant, ότι τρώγαμε στα high-end εστιατόρια, έτσι, ταβέρνες. Τα ακτοπλοϊκά πλέον είναι απλησίαστα και φέτος για 2 εβδομάδες Σαντορίνη και Μήλο, μαζί με αεροπορικά και ακτοπλοϊκά κτλ. Είναι 1.500 € το άτομο. Ναι, υπάρχει φυσικά και αυτό το οξύμορο, όπως λες και εσύ, που για παράδειγμα, καλά, ιδίως όταν έμενα Φραγκφούρτη, για παράδειγμα, επειδή έχει συνέχεια απευθείας πτήσεις, είχα βρει δηλαδή εισιτήρια να πήγαινε έλα κάτι 60-70 € δηλαδή για Κρήτη απευθείας από Φραγκφούρτη. Και όπως λες και εσύ, τα ίδια εισιτήρια, γιατί κοιτούσαμε να έρθει η σύζυγος μετά από Θεσσαλονίκη, είχε δώσει κάπου 2 εκατοστάρικα, αν δεν κάνω λάθος. Και μην μιλήσουμε για ακτοπλοϊκά, δηλαδή να κατεβείς Αθήνα και μετά ακτοπλοϊκά ήταν ακόμη παραπάνω. Δηλαδή, μιλάμε για το άκρο ναότο. Δηλαδή. Και να μεταχωρέσει, έτσι, από αεροδρόμιο και από φέρει σε ξενοδοχείο, όλα αυτά πληρωμένα. Οπότε ναι, έχει νόημα. Και επειδή εννοείται μ' αρέσει το ελληνικό καλοκαίρι και μ' αρέσει να πηγαίνω σε νησιά κτλ. Και πέρυσι ήρθαμε με φίλους, ας πούμε, στην Τίνο, τους ξενάγησα στην Ελλάδα. Φέτος θα πάμε με τους γονείς του άντρα μου. Είναι ευκαιρία και για αυτούς να δουν κάποια πράγματα. Ξέρεις, με έναν ντόπιο, ο οποίος θα έχει και μια αίσθηση του τι κάνεις που ξέρεις. Αλλά κατά τα άλλα, ναι, δεν συμφέρει σαν Έλληνας να πηγαίνεις διακοπές πλέον Ελλάδα. Δεν ξέρω. Είναι τραγική κατάσταση. Όσον αφορά την Ελλάδα, με την πολιτική λίγο τώρα σκηνή, επικαιρότητα κλπ., κρατάς επαφή ή δεν ασχολείσαι καθόλου? Κρατάω επαφή στα πολύ high level. Δεν θα κάτσω να δω ειδήσεις Ελλάδα, αλλά επειδή παρακολουθώ τα μεγάλα μέσα και διαβάζω τίτλους και άρθρα κτλ., εννοείται ότι έχω άποψη. Και εννοείται τα τελευταία χρόνια έχουμε βιώσει την τετρακύλα, έτσι. Δηλαδή η διαφορά που υπάρχει στη χώρα είναι όχι πρωτοφανής. Νομίζω ότι απλά πλέον δημοσιεύεται. Νομίζω ότι όλα αυτά συνέβαιναν όλα αυτά τα χρόνια. Οπότε είμαι πάρα πολύ απογοητευμένη με όλη την κατάσταση και δυστυχώς δεν υπάρχει επιλογή. Αυτή την αίσθηση έχω. Πέρα από, θα πω, μία παράταξη και πάλι δεν είμαι 100% πεπισμένη. Δεν βλέπω φως. Δεν βλέπω φως γιατί βέβαια και η νοοτροπία του Έλληνα δεν αλλάζει. Αν δεν αλλάξει η νοοτροπία, δεν πρόκειται να δούμε κάτι καλύτερο, θεωρώ. Είχα μια ελπίδα, ας πούμε, για τη Σκαριστιανού το κόμμα, που πολλοί την είχαν σταυρώσει ότι χρησιμοποιείς το θάνατο του παιδιού σου για να κάνεις κόμμα, που δεν είναι έτσι και το πιστεύω αυτό. Αλλά με τις τελευταίες δηλώσεις έχω πέσει και λίγο από τα σύννεφα. Δεν είναι όλοι για όλα. Δηλαδή το γεγονός ότι έχεις μια άποψη και προσπαθείς να παλέψεις το κατεστημένο και τη διαφθορά δεν σε κάνει αυτόματα πολιτικό, δυστυχώς. Θα έχει και αυτή την ευκαιρία της και άμα κρίνουν ότι είναι ικανοί θα την ψηφίσουν. Άμα δεν την κρίνουν, δεν θα την ψηφίσουν. Γενικά, να το πάρω διαφορετικά, λίγο ήταν, να σου το πω, κάποιο συγκεκριμένο γεγονός που σε έκανε να απελπιστείς ή ήταν γενικά η όλη κατάσταση και το ένα σκάνδαλο που σκάει μετά το άλλο? Ήταν όλη η κατάσταση και ειδικά νομίζω ότι επειδή ακριβώς έχω ζήσει στην Ελλάδα για 35 χρόνια, έχω περάσει από όλες τις περισσότερες δομές και διαδικασίες που μπορεί να περάσει ένας πολίτης στη χώρα, όπως να πεις σε ένα νοσοκομείο, να νοσηλευτείς, οι δουλειές εννοείται, το να έχεις παρεδώσει με τις εφορίες, το να πεθάνει ένας δικός σου άνθρωπος και να πρέπει να αναλάβεις όλη αυτή τη διαδικασία που αυτό συνεπάγεται. Έχω περάσει λοιπόν από τα δύσκολα κομμάτια του συστήματος και δεν μπορώ να πω ότι οι φόροι που πληρώνουμε μας φέρνουν το αποτέλεσμα που θα έπρεπε να μας φέρνουν. Σίγουρα αυτό. Με τα χρόνια αυτό άρχισε να γίνεται όλο και πιο προφανές, όλο και πιο προφανές, όλο και πιο προφανές. Και απλά εγώ δεν βρήκα τρόπο αυτό το πράγμα να το κάνω καλύτερο από Ελλάδα. Για μένα. Δηλαδή, θα σου φέρω ένα παράδειγμα. Από το 2016 μέχρι το 2023 είχα καταφέρει να ανεβάσω το εισόδημά μου το μήνα κατά 1.000 ευρώ.
Κι όμως, στο τέλος του μήνα, αυτά που μπορούσα να βάλω στην άκρη, γιατί και αυτό είναι δείκτης ευμάρειας και για μένα οικονομικής επιτυχίας και επιτυχίας γενικότερα, δεν μπορούσα να βάλω στην άκρη πάνω από 50 ευρώ, 100 ευρώ, θα σου πω. Γιατί είχα επιλέξει πολύ συνειδητά να πληρώνω κάποια πράγματα για να μπορώ να έχω ένα επίπεδο ζωής χωρίς άγχος για κάποια πράγματα. Δηλαδή, είχα ιδιωτική ασφάλεια, η οποία ήταν 100 ευρώ το μήνα. Και είχα και ένα αποταμιευτικό άλλα 100 ευρώ το μήνα, για να μπορώ να, εν πάση περιπτώσει, να μαζεύω κάποια χρήματα για τη μελλοντική μου σύνταξη. Γιατί, όπως ανακοίνωσε και ο Στουρνάρας, οι συντάξεις δεν θα μας φτάνουν σε λίγα χρόνια. Και λέω, καλά, αυτό τώρα το κατάλαβε ή τώρα μας το ανακοίνωσε? Γιατί το ξέρουμε, δεν ξέρω. Οπότε και αυτή η συνειδητοποίηση ήταν κάτι το οποίο με απογοήτευε και έλεγα: δεν έχει νόημα να δουλεύω, να πληρώνω όλες αυτές τις εισφορές και να ζω σε ένα σκουπιδότοπο. Γιατί σκουπιδότοπο μπορώ να περιγράψω την Αθήνα και μόνο, ειδικά το Παγκράτη που έμενα εγώ, θα το πούμε και αυτό. Δεν θα μπορούσα ποτέ σε κανένα επίπεδο και κανένα σύμπαν με αυτά τα χρήματα και με αυτές τις δυνατότητες να μπορέσω να μαζέψω λεφτά για να δώσω προκαταβολή σε σπίτι. Εγώ αυτή τη στιγμή είμαι 2,5 χρόνια και το Μάρτιο αγόρασα σπίτι εδώ. Στην Αγγλία και αγόρασα σπίτι. Πώς θα μπορούσα να το κάνω αυτό στην Ελλάδα? Δεν θα μπορούσα. Οπότε ήταν δύσκολο και δεν ξέρω. Εμένα προσωπικά με απογοήτευε και δεν έβλεπα φως στο τούνελ. Καθόλου. Δεν ήξερα πώς θα μπορούσα όλο αυτό να το γυρίσω με ένα τέτοιο τρόπο ώστε να δουλεύει και για μένα όλη αυτή η κατάσταση. Και όχι μόνο για αυτούς που βγάζουν 5.000 το μήνα. Και πάλι αυτοί οι άνθρωποι κάποια στιγμή θα έρθουν αντιμέτωποι με αυτό το σύστημα. Γιατί κάποια στιγμή θα πάρουν το τρένο και το τρένο δεν θα φτάσει ποτέ. Και αν δεν βρες το δίκιο σου μετά γι' αυτό. Ή θα δίνουν εισφορές στον ΕΦΚΑ πόσα χρόνια και μετά, αν κλείσουν την εταιρεία τους και δεν θέλουν πλέον να δουλεύουν, θα πρέπει να ζουν με ψίχουλα. Θα πρέπει να έχουν κάνει το κουμάντο τους. Γιατί το κράτος δεν κάνει κουμάντα. Δεν το ενδιαφέρει κάτι τέτοιο. Οπότε για μένα αυτό ήταν που ξυλίσει το ποτήρι. Δεν ήταν μία στιγμή που είπα εντάξει, τέλος, δεν μπορώ άλλο. Ήταν όλη αυτή η εμπειρία με τα χρόνια που το κράτος σε απογοητεύει ξανά και ξανά. Πολύ ωραία. 2 ερωτήσεις. Η μία ερώτηση είναι, θα γυρνούσες πίσω Ελλάδα? Πολύ ωραίο. Με βάση αυτά που ξέρω τώρα και τους στόχους που έχω τώρα, πως πω όχι. Δεν έχω σκοπό να γυρίσω. Δεν με βλέπω να γυρνάω. Ναι, όχι. Για να μην μακρηγορώ. Να το πάρουμε διαφορετικά. Με ποιες συνθήκες στο π.χ. βλέπεις ότι έρχεται το κόμμα των ονείρων σου, όποιο και αν είναι αυτό που μπορεί να μην υπάρχει αυτή τη στιγμή, και διορθώνουν αυτά τα 1, 2, 3, 5 πράγματα? Θα μπορούσαν να διορθώσουν δηλαδή 5, 10 βασικά πράγματα τα οποία θα σε έκαναν να το σκεφτείς? Ναι. Ναι, θα μπορούσαν να διορθώσουν πάρα πολύ αν διορθωνόταν. Προσπαθώ να σκεφτώ να γυρίσω στην Αθήνα, ας πούμε, έτσι. Δηλαδή, το μόνος λόγος για τον οποίο θα γυρνούσα στην Αθήνα θα ήταν όταν γκρεμιζόταν το 80% αυτής της Τσιμεντούπολης και το αντικαθιστούσαν με κάποιο πράσινο. Γιατί πλέον δεν μπορώ να ζω σε τέτοιο περιβάλλον. Δεν με ευχαριστεί. Οπότε, αν η Αθήνα γινόταν ξαφνικά ένας ωραίος πράσινος παράδεισος με πιο πολύ πράσινο και πιο πολλά πάρκα και πιο πολλά πράγματα να κάνεις παρά από το να πίνεις καφέ, θα με ενδιέφερε. Θα με ενδιέφερε να γυρίσω αν οι εισφορές μου και το σύστημα υγείας ανταποκρίνονταν στις απαιτήσεις και ήταν αντάξιο αυτών των εισφορών. Αυτή τη στιγμή έχω νοσηλευτεί στην Αγγλία 2 φορές και μάλιστα και οι 2 τον πρώτο χρόνο που είχα έρθει εδώ. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Και δεν έχω ξαναζήσει τέτοια αντιμετώπιση σε νοσοκομείο. Ήταν λες και ήμουν σε ξενοδοχείο. Μιλάμε τώρα για NHS, δημόσιο νοσοκομείο. Δεν μπορώ να το συγκρίνω με τον Ευαγγελισμό που είχα πάρει το 2022 για μια εβδομάδα και δεν είχαν ούτε σαπούνι για τα χέρια και πρέπει να το φέρει στο σπίτι. Δεν μπορώ να το συγκρίνω με τον Ευαγγελισμό που ένα βράδυ του ζήτησα ένα σεντονάκι και μου είπανε δεν έχουμε άλλα. Και αυτό που είχα ήταν τρίπιο τελικά που μου φέραν την επόμενη μέρα. Δεν μπορώ να το εξισώσω με τον Ευαγγελισμό στον οποίο πήγα με εγχείρηση που έπρεπε να κάνω η οποία είχε εγκριθεί από το δημόσιο και αν δεν έδαινα 2.000 φακελάκι θα έμπαινα σε 3 χρόνια. 3 χρόνια! Όλα αυτά για να αλλάξουν. Δεν είναι θα σκεφτόμαστε και αλλάζουν. Πρέπει είναι οι ριζικές αλλαγές. Στην Αγγλία ήρθα και πήγα στο νοσοκομείο και μου δώσανε με το που μπήκα νυχτικιά, οδοντόκρεμα, οδοντόφρουτσα, σαμπουάν, τέτοιο για το σώμα. Τι άλλο μου δώσανε? Χτένα για τα μαλλιά, παντόφλες. Δηλαδή τα κοίτα και λέω δεν γίνεται αυτό. Που έχω. Και εδώ οι Άγγλοι εννοείται παραπονιούνται, έτσι. Λέω δεν πειράζει, ελάτε στην Ουγγάντα να δείτε τι ωραία που είναι. Και πληρώνεις 400 ευρώ το μήνα για αυτό το πράγμα. Και άλλα 200 ο εργοδότης σου, δεν ξέρω πόσα.
Τώρα έχω άλλη ερώτηση με αυτό που μου είπες. Εγώ, ας το πούμε ότι είμαι χαζός, δεν ξέρω πώς γίνονται αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, πώς σου ζητάνε φακελάκι, λέγω τώρα στην Ελλάδα. Ποιος είναι ο τρόπος? Έρχονται έτσι και σου λένε, ξέρεις, θα περιμένεις 3 χρόνια, αλλά υπάρχει και άλλος τρόπος. Περιέγραψέ μου έτσι λίγο την κατάσταση. Όχι, εντάξει, τώρα σε αυτή την περίπτωση το ήξερα από άλλο ασθενή που είχε κάνει την ίδια εγχείρηση με μένα και το ήξεραμε ότι ισχύει αυτό. Και όταν είχα πάει στο γραφείο του, αυτός δεν μου είχε πει τίποτα γι' αυτό, έτσι. Η γραμματέας του τα χειριζόταν αυτά τα πράγματα. Off the record εννοείται και τα έδωσα σε εκείνη τα χρήματα, φαντάσου, μετά την εγχείρηση. Μετρητά εννοείται κτλ. Αλλά νομίζω, θυμάμαι, μου είχε πει ότι ξέρεις, αν θέλεις να μπεις τώρα, ρε παιδί μου, το επόμενο διάστημα, τόσο είναι το κόστος. Μετά υπάρχει λίστα αναμονής 2-3 χρόνια, δεν ξέρω πόσο βγαίνει. Πολύ ομά και πολύ έτσι. Το έχω ακούσει και από άλλους αυτό εννοείται. Απλά κατάλαβες, όταν σου συμβαίνει είναι λίγο μπαμ. Τουλάχιστον δεν ήταν και ζωής και θανάτου, ρε παιδί μου, αυτή η περίπτωση. Έχω ακούσει ότι άμα δώσει φακελάκι, δεν του κάνουν στεφανιογραφία και πρέπει να πεθάνει στο ράτζο ο άνθρωπος. Γιατί δεν τους λέγανε ότι θέλουμε φακελάκι. Έπρεπε να το φανταστούνε. Δεν ξέρω. Υπάρχουν και αυτά. Οπότε, ναι. Μάλιστα, πολύ ωραία. Άμα κοιτούσες το χρόνο πίσω, λοιπόν, ποια συμβουλή θα έδινες στη νεότερη Ροή και σε ποια φάση? Τι να κάνει διαφορετικά? Νομίζω ότι αυτό που θα έλεγα θα ήταν να πιστεύω πιο πολύ στον εαυτό μου. Θα πήγαινα εκεί στο δημοτικό πάλι, που σου είχα πει όπως ήταν στην αρχή που λέγαμε, και θα της έλεγα ότι πρέπει να πιστεύει πολύ στον εαυτό της, γιατί τελικά θα κάνει όλα της τα όνειρα πραγματικότητα, ακόμα και αν της πάρει λίγο παραπάνω από όσο θα ήθελε. Ναι, αυτό. Και να έχει πιο πολύ αυτοπεποίθηση. Θα υπήρχε κάποια συγκεκριμένη όμως απόφαση που πήρες να φύγεις από μια δουλειά, να μείνεις σε μια δουλειά, δεν ξέρω κι εγώ τι, που θεωρείς ότι άλλαξε τη ζωή σου και θα ήθελες να την αλλάξεις, αν είχες μια χρονομηχανή? Να αλλάξω μια στιγμή, Δεν νομίζω. Νομίζω ότι όλα αυτά που έγιναν με φέρανε στο σήμερα. Και δεν το λέω έτσι γιατί, ξέρεις, είναι πολύ cheesy όλο αυτό, ρε παιδί μου, αλλά νομίζω ότι αν δεν είχα ζήσει αυτά που είχα ζήσει, δεν θα μπορούσα να καταλάβω τι χρειάζομαι τελικά. Και ότι δεν ήταν τόσο πολύ ότι έπρεπε να προσπαθήσω κι άλλο. Γιατί όπως σου είπα, εγώ κατάφερα το εισόδημα μου να το αυξήσω κατά πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια. Και πάλι αυτό δεν ήταν αρκετό, δεν ήταν τα χρήματα που με εμποδίζανε. Είναι όλο το περιβάλλον. Γι' αυτό δεν μπορείς να το αλλάξεις μόνος σου. Οπότε, ναι, νομίζω ότι ήταν πολλές στιγμές οι οποίες με φέραν σε αυτό το σημείο και δεν νομίζω ότι θα άλλαζα κάτι. Ακόμα και οι τουαλέτες που έπλυνα, χαλάλι. Μου δώσανε ένα perspective ότι μήπως κάπως όλο αυτό είναι λάθος. Δεν ξέρω, κάπου μου χτύπησε το καμπανάκι. Δεν ήταν και τόσο. Ναι. Εντάξει. Όλα για καλό νομίζω. Πολύ ωραία. Ροή, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σου σήμερα. Ήταν πολύ ευχάριστη η συζήτηση μαζί σου. Ελπίζω ότι καλύτερο και φυσικά ότι καλύτερο και στο γατάκι σου. Ευχαριστώ και εσύ, ότι καλύτερο. Πολύ ωραία και φυσικά να ευχαριστήσουμε τους ακροατές μας, τους τηλεθεατές μας όσοι μείναν μαζί μας όλη αυτή την ώρα. Καλή συνέχεια σε όλους.